το βιολετί. Να κι Παναγιά στη δημοσιά, πλάι στα κάρα, στα γουδούνια, στα σταμιά και στα κλάδο τα ματιά. Να κι Παναγιά, να κι Παναγιά, να κρατάς την ασημένια τη σπουδιά. Πεντοκάδες κόκκινα στα φύλλα, πεντοκάδες κόκκινα στα φύλλα. Σεπτέμβριος, ο καιρός του τρίγου. Οι άνθρωποι, χαμένοι μέσα στους αμπελώνες, σκυφτοί, μέσα στον ήλιο, μάζευαν κόκκινα γλυκά σταφύλια, γεμίζοντας τα καλάθια με αυτό τον ευλογημένο καρπό. Όλα ήταν σαν μια μεγάλη χαρούμενη γιορτή, γιατί τα σταφυλάκια θα γέμιζαν τα πατητήρια και θα έβγαζαν το μούστο και ο χυμός τους θα γινότανε το ευλογημένο κρασάκι. Να σου λοιπόν και περνάει έξω από τον αμπελώνα ένας χαρούμενος ανθρωπάκος με ένα ψάθινο καπέλο πάνω στο γαϊδουράκι του, σιγοτραγουδώντας. Να τη Παναγιά, να τη Παναγιά, να κρατάς την ασημένια τη σπουδιά, πεντοκάδες κόκκινα σταφύλια, να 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 να. Και σιγοτραγουδώντας μπαίνει μέσα στον αμπελώνα. Αμπελουριέ, πού είσαι? Ο αμπελουργός ήταν χαμένος μέσα στον αμπελώνα, κρατώντας στα χέρια του, τι άλλο, ένα καλάθι γεμάτο σταφύλια. Εδώ είμαι, έρχομαι. Τον πλησιάζει και τον κοιτάζει με καλοσύνη στα μάτια και με ένα γλυκό χαμόγελο του λέει: Τι θα ήθελες, ανθρωπέ μου? Να, ζήλεψα ένα σταφυλάκι, μπορείς να μου δώσεις? Με μεγάλη μου χαρά. Κάθισε κάτω από την κλιματαριά, φάε ελίτσες με λίγο ψωμάκι και δροσερό νεράκι και περίμενε να σου φέρω το σταφυλάκι. Ο ανθρωπάκος κάθισε, έφαγε ελίτσες, ήπια δροσερό νεράκι και περίμενε. Ο ήλιος έφτασε στο μέσο του ουρανού και γρήγορα έφτασε το σούρουπο, αλλά ο αμπελουργός άφαντος. Λέει ο ανθρωπάκος, κουράστηκα, δεν μπορώ να περιμένω άλλο. Τι ζήτησα? Ένα σταφυλάκι. Και αυτός εξαφανίστηκε. Και ξαφνικά βλέπει τον αμπελουργό να έρχεται προς το μέρος του, κρατώντας ένα μεγάλο καλάθι σταφύλια. Έλα βρε ανθρωπέ μου, πού είσαι? Ένα σταφυλάκι, ένα τσαμπάκι σταφυλάκι σου ζήτησα και χάθηκες όλη την ημέρα. Ο αμπελουργός χαμογέλασε γλυκά και του έδωσε το καλάθι με τα σταφύλια λέγοντάς του: Έψαχνα για σένα να βρω το καλύτερο, γιατί για τους ανθρώπους που αγαπώ ψάχνω να βρω πάντα το καλύτερο, γιατί μ' αρέσει να βλέπω στο πρόσωπό τους τη χαρά. Όμως πρέπει να μάθουμε να περιμένουμε λίγο, να έχουμε υπομονή, γιατί στο τέλος έρχεται για μας πάντα το καλύτερο. Και ο Θεός ο καλός που μας αγαπάει πολύ, έχει φυλαγμένο για μας πάντα το καλύτερο, γιατί θέλει να είμαστε πάντοτε χαρούμενοι. Αυτή ήταν η ιστοριούλα μας. Σας αγαπώ, καλά μου παιδάκια.